στο κανάλι και σήμερα θα παίξουμε Roblox. Θα παίξουμε αυτό εδώ πέρα, το Squid Game, Season 3. Και θα μπούμε με το φίλο μας εδώ πέρα, το Θοδωρή. Περιμένουμε να μας στείλει και μας έστειλε να μπούμε τώρα. Μπαίνω πάνω του. Τι έχεις να πεις, Θοδωρή? Ότι είμαστε έτοιμοι για την νίκη. Ναι, αυτό. Και τώρα σε λίγο μπαίνω κι εγώ. Εγώ αριθμός είμαι 370. Ωραία, τώρα που θα μπω κι εγώ θα τα δούμε όλα τι γίνεται. Και εγώ μαζεύω coins για να γίνω φρότμαν. Α, γίνει φρόντιμα. Εγώ μία φορά μπορώ να γίνω δωρεάν. Μου το έχει δώσει δωρεάν, έτσι δεν ξέρω. Θοδωρή, που είσαι? Εγώ είμαι πίσω. Εγώ είμαι 217. Πάνω σε ένα κρεβάτι είμαι. Κάτσε να τρέξω λίγο. Σε ένα κρεβάτι. Όχι, είσαι απέναντι, όχι από την άλλη. Από την άλλη, λέει. Κάτσε να πάρω κάτι κουτί. Πήρα αυτό που δεν ξέρω καν τι είναι, άλλο αυτό. Σιμών, ανέβω. 1, 2. Γεια σου, ρε Θεοντούρ. Για πάμε να χορέψουμε. Το έχω. Πάμε, Αυτό θα το αφιερώσω στους Guard, αυτό που έκανα τώρα. Guard, κοιτάξτε. Ο άλλος μιλάει κινέζικα, λέει Χουάντσα χούτα χάρα. Πολύ μιλάει αυτός. Τι γίνεται τώρα? Άντε, γεια, εγώ είμαι ο καλύτερος. Κοιτάξτε τι κάνω εδώ. Κοπελιά, κοίτα τι κάνω. Γεια σου, ρε Σιμών. Γεια σου, κοίτα τι κάνω. Μπαίνουμε, εντάξει. Γεια σου, Φρότμαν. Γεια σου, κοπελιά, γεια σου, Φρότμαν. Και πάμε, κάτι θα γίνει τώρα, δεν συμπήκε στην πίστα. What? Εγώ θα γίνω player. Μισό ρε, δεν έχω μπει καν εγώ. Λες να μας βάλει μαζί. Σε 12 δε. Player. Πού είσαι, ρε? 19 δεύτερα. Δεν είμαστε. Θοδωρή. Μακαρίτη. Όχι, μαζί είμαστε. Μαζί είμαστε, ρε. Ναι, όντως. Και παιδιά, είμαστε μαζί με το φίλο μας στο Θεοντόρ, που θα φάει μια δέσποτη. Έχουμε και classmaker, ας πούμε, να μην πεθάνει. Να φύγει στο δόξα μπαράκι ενώ... Παίζουμε ντόλ, μπισκότο, ναι. hide and seek. Μετά παίζουμε το jump, με τις δύο κόκκινες glass. Ναι. Και μετά παίζουμε το sky squid. Και παιδιά, θα προσπαθήσουμε εγώ με το φίλο μας το Θοδωρή να πάρουμε να νικήσουμε. Και παιδιά, έχουν στη καινούργια σεζόν το μωρό που το κρατάει ένας. Τρέχουμε να μπούμε στην πίστα. Όποιοι δεν ξέρετε τι είναι η πίστα, θα σας πει τώρα ο φίλος μας ο Θοδωρής. Ποια πίστα είναι, άμα δεν τη ξέρουν τα παιδιά? Η ντόλ. Ναι. Άμα έχει πράσινο φως. Ναι. Και παιδιά, θα Τώρα μπαίνουμε. Πού είσαι, ρε? Δεν είμαστε. Ωραία. Μαζί βγήκαμε. Άμα δεν ξέρετε τι είναι, πράσινο φως προχωράς, κόκκινο φως πεθαίνουμε. Κόκκινο φως σε σκοτώνει. Πάει, φεύγουμε δόξα πατράκι, Μακαρίτης Μακαριτόπουλος. Πού είσαι, ρε? Σε βλέπω. Έλα, Είναι ρε. πίσω σου. Θα προσπαθήσω να κλωτσίσω. Όχι, ρε, μου έδωσε μία δέσποτη. Έχουμε εγώ να σπάρω. Έφυγα μία δέσποτη. Έχουμε να σπάρω. Έφαγα μία δέσποτη. Καλά τι έκανες. Έλα εδώ να σε βοηθήσω. Έφαγα δέσποτη. Κι εγώ. Θοδωρή. Κάτσε να σε βοηθήσω. Έφαγα κι άλλη. Θοδωρή, χάνω. Γιατί δεν μπορώ να σε βοηθήσω? Ένα λεπτό. Θοδωρή. Δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Μακαρίτης Μακαριτόπουλος, παιδιά, χάνω. Παιδιά. Πήγα για να πηγαίνεις πιο γρήγορα. Θα χάσω, Παναγία μου, τι ήταν αυτό. Άσε με, ρε Φρότμαν. Όπα, ένα.
30! Πάει, έχασα. Παιδιά, θα φύγω εδώ ξεπατράκι. Πάει. Τρέχω! Α, πάει Θα ένα χαθείς μέγιο. ποτέ. Α, θα χάσω. Α, εγώ την άλλη την έπιασα. Με έσπρωξε. Α. Δεν προλαβαίνω. Δεν προλαβαίνω. Παναγία μου. 10, 9. Έλα! Χάσαμε. Μπράβο, πάρτα. Πάρτα το. Χάσαμε. Πέρασα. Δεν με είδαν. Α, τρέχω. Α, Τρέχω. Είμαι στο κόκκινο. Όχι, πάω να κρυφτώ μέσα Α. στο άμεσο. πεθάνα. Η εξαιτία σου, ρε. Εγώ πήγα να σε σώσω. Παιδιά, πάμε ξανά. Χάσαμε. Όπως λέμε, κόκκινο φως, πεθαίνουμε. Εδώ ξαπατράκι φύγαμε. Τι ρε. Και παιδιά, χάσαμε και θα προσπαθήσουμε ξανά. Όχι, είμαι 130. Όχι, φίλε, είμαι 130. Παραλίγο να μόνο 230. Νομίζω. Πέρα λίγο να ήταν ο Θάνος. Αβιτζιτάνος. 100 νούμερα με λίγο. Ω, γεια σου, Αμάν. 357. 300... Κοιτάξτε. Υπάρχει 357 μέχρι Όχι. 356 δεν υπάρχει. Ναι, Εσύ είσαι 357. ναι. Τι στο. Κοιτάξτε, αυτό για το φίλο μου. Όπα. Μισό. Πάμε στα κρεβάτια να χορέψουμε. Όπα. Θα γίνουμε μακαρίτρι. Ω! Αυτό για το φίλο μου το Θοδωρή, το Θάνο. Που κάνε. Έλα εδώ να το κάνουμε μαζί. Πάμε στο κρεβάτι. Στο ευθεία. Στο δίπλα τώρα. Έπεσα. Εδώ. Περίμενε. Κάτσε εκεί που είσαι. Έπεσα. Ouch. Είναι δύσκολο να μπαίνεις σε κρεβάτι. Πάμε. Ναι. Πάτα. Πάτα το κι εσύ. Πάτα το, να το προσπαθήσουμε, άντε. Άντε ρε μακαρίτη. Άντε πάτα να κάνεις Ποιο κι να εσύ. πατήσω? Οι μότες αυτό. Που λέει οι μότες. Ω, παιδιά, κοιτάξτε τι κάνουμε. Ωραίουμε. Για το φίλο μου το Θάνο περίπου. Πάμε, ξεκινάει σε 20 δεύτερα. Είσαι 130. Ναι. Τι λες. Ο 32 δεν... Ο 230 ήταν ο Θάνος. Ναι, αλλά έχει το 30. Παιδιά, είναι σαν το Θάνο, έχει το 30, αλλά είναι το 230, αλλά έχασε λίγο. 100 Είμαι 130 αλλά αυτό. νούμερα διαφορά. 100 νούμερα διαφορά, παιδιά. Ό,τι να είναι. Ωραία, τώρα Αυτό πια εγώ το πίσω. σκούγκι αυτή. Τι εσύ ρε, 100. Παιδιά, να πάμε να παίξουμε μια πίστα. Τι θα παίξουμε, λες? Το πρώτο είναι σίγουρα ντόλι. Το δεύτερο... Μακαρίδης Μακαριτόπουλος. Αφήγουμε. Εγώ πάει. Έχει κολλήσει εμένα. Ελικόπτερ. Παιδιά, έχει κολλήσει εμένα. Το μωρό σε σένα. Πιάζουμε. Εντάξει. Πάει. Το μπαγκάραμε το παιχνίδι. Γκουλ, ντόλ. Ναι. Τι γίνεται. Hide the shield. Μισό, παιδιά, τα λέμε σε λίγο. Τα